Καλησπέρα φίλοι, καλησπέρα ομάδα, καλώς ήρθατε στο κανάλι. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα? Σήμερα έχω τη χαρά να παρουσιάσω ένα τρίσπαστο καλάμι που αποτελείται από 3 στελέχη από την εταιρεία Daiwa και είμαι χαρούμενος που θα δείξω το συγκεκριμένο καλάμι. Είναι η πρώτη του παρουσίαση στην Ελλάδα και είναι το καινούριο μοντέλο από τη σειρά Emblem, ένα καινούριο μοντέλο από τη σειρά Emblem. Λοιπόν, να μην μακρηγορώ, να σας δείξω το καλάμι. Το συγκεκριμένο θέλω να το προσέξετε ιδιαίτερα πριν απευθυνθείτε να αγοράσετε κάτι προς τη μεσαία κατηγορία. Είναι ένα ιδιαίτερο καλάμι το οποίο πιστεύω ότι τα χρήματα που κοστίζει είναι υπερβολικά χαμηλά για την ποιότητα κατασκευής του. Εγώ η αίσθηση μου όταν πρωτόπιασα αυτό το καλάμι πριν λίγες μέρες που ήρθε στην Ελλάδα, πραγματικά νόμιζα ότι κοστίζει τουλάχιστον 100 ευρώ παραπάνω και όταν δεν το πίστευα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε για να πούμε κάποια πράγματα και κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά για το καλάμι. Λοιπόν, πανέμορφο καλάμι Emblem Surf Type Par 33 Hybrid. Το καλάμι φοράει υβριδική μύτη. Εντάξει, θα πω λίγα λόγια για τον τρόπο που η εταιρεία Daiwa βαθμονομεί τα καλάμια. Με το 30 καθορίζει τα γραμμάρια στο 100-200. Με το 33 που είναι και το συγκεκριμένο καλάμι, το casting weight του καλαμιού είναι στο 100-225 και με το 35 το βαθμονομεί σε casting weight 100-235. Και πιστέψτε με, τα καλάμια της Daiwa αυτό που λέει είναι πολύ κοντά σε αυτό που στις δυνατότητες που έχουν τα καλάμια να ρίξουν. Εδώ μιλάμε για ένα καλάμι τρίσπαστο, καθαρό αιμοσερφ καλάμι με μήκος 4-20. Το συγκεκριμένο μοντέλο έρχεται και σε μήκος 4,50 για όσους θέλουν τα λίγο πιο μακριά καλάμια, με βάρος 4,70 γραμμάρια. Κρατήστε το, πολύ ελαφρύ καλάμι. Λοιπόν, πάμε από τη βάση να ξεκινήσουμε. Μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση ότι έχουμε ένα λεπτό bud και όλο το καλάμι γενικά είναι λεπτό. Νομίζω ότι η διάμετρος του πρέπει να είναι γύρω στο 20. Έτσι για λίγα πραγματάκια και για να γνωρίζετε κι εσείς. Λοιπόν, πάμε τη βάση. Θέλω να προσέχετε τα καλάμια της Daiwa. Θέλω να προσέχετε τον τρόπο που είναι κατασκευασμένα, την ποιότητα των υλικών που έχουν, και θα πω κάτι και δεν με απασχολεί πως θα το πάρει ο καθένας. Νομίζω ότι αυτή η εταιρεία, ακόμα και στις πολύ χαμηλές κατηγορίες καλαμιών που έχω παρατηρήσει, η ποιότητά τους είναι φοβερά υψηλή. Δηλαδή στην Daiwa δεν θα δούμε καλάμια που να μην μπαίνει το ένα στέλεχο στο άλλο, που να θέλει τρίψιμο ή να θέλει γέμισμα γιατί χτυπάει, με αποτέλεσμα μελλοντικά να δημιουργήσει κάποιο ρήγμα στο carbon. Εντάξει, στην Daiwa δεν το έχω δει αυτό και δεν πιστεύω ότι ποτέ θα φτάσει στα χέρια μου ένα τέτοιο καλάμι, όσο και φθηνό και οικονομικό να είναι. Όταν μιλάμε για Daiwa μιλάμε για ποιοτικά προϊόντα που παράγονται σε εργοστάσια της εταιρείας με δικό τους προσωπικό και πολύ συγκεκριμένο ποιοτικό έλεγχο για να φύγει κάτι και να φτάσει στα χέρια μας. Εντάξει, είναι κολοσσός η εταιρεία, δεν θα ξανασυζητάμε κάποια πράγματα. Όταν θα μιλάμε για Daiwa θα μιλάμε για ποιότητα και για πολύ ιδιαίτερα σχεδιασμένα και κατασκευασμένα προϊόντα. Λοιπόν, πάμε. Τάπα. Αλουμινένια τάπα με ελαστικό τελείωμα. Γνωρίζετε πολύ καλά τα προβλήματα από πλαστικές ή σκληρές τάπες που γλιστράει το καλάμι εύκολα και μπορεί να δημιουργήσει κάποιο ρήγμα στο carbon ή μπορεί να έχουμε σπασμένους ή στραβωμένους οδηγούς και σπασμένα κεραμικά. Εντάξει, εδώ έχουμε ελαστική τάπα, αντιολιστική στην ουσία τάπα. Εντάξει, πολύ όμορφο το τελείωμά του με αλουμίνιο φοβερό σε χρώμα gas smoke. Λοιπόν, πάμε τώρα στη λαβή.
θα προσέχετε ορισμένα πράγματα που σας λέω. Η λαβή του είναι από αντιολισθητικό υλικό, αρκετά χοντρό και συμπαγή. Όσο ανεβαίνουμε προς την πάνω μεριά του καλαμιού, λεπταίνει, έχει κλείσει δηλαδή το καλάμι. Δεν μιλάμε για ένα απλό θερμοστολόμενο που ακόμα και σε πολύ ακριβά καλάμια συναντάμε ένα απλό φτηνό θερμοστολόμενο. Εδώ μιλάμε για ειδικά σχεδιασμένη λαβή, ειδικό υλικό χοντρό, αντιολισθητικό υλικό που θα το εκτιμήσετε πάρα πολύ κατά τη χρήση του καλαμιού στα χρόνια που θα το κρατήσετε, γιατί μιλάμε για ένα καλάμι το οποίο μπορείτε να το έχετε για πάρα πολλά χρόνια, γιατί είναι ένα ποιοτικό καλάμι. Εντάξει. Σε όλα τα τελειώματα βλέπουμε δεσίματα, τα φινιρίσματα στην τάιβα, στα δεσίματα και σε όλο το καλάμι είναι άψογα πάντα, άσχετα με την τιμή που αγοράζει το προϊόν. Λοιπόν, είπαμε εδώ ότι έχουμε ένα πολύ λεπτό blank, το οποίο δίνει και το βάρος, έχει χρησιμοποιηθεί high modulus carbon 100% από την άκρη του καλαμιού μέχρι τη μύτη. Εντάξει, η ποιότητα των βερνικιών που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι απίστευτα καλή, με διαφάνεια που φαίνεται σε όλο το μήκος του καλαμιού η πλέξη του carbon εσωτερικά. Πολύ όμορφο, πολύ όμορφο και πολύ σοβαρό καλάμι το πιάσει στα χέρια και πολύ ποιοτικό καλάμι. Εντάξει, λοιπόν, πάμε εδώ στη βάση. Η βάση μηχανισμού είναι από γραφίτι, πολύ ποιοτική βάση, πολύ επιλέγεται συγκεκριμένες βάσεις, γιατί δίνουν ασφάλεια στο μηχανισμό και πολύ το επιλέγεται αυτό. Εγώ θα πω ότι όταν έχουμε πολύ βαριούς μηχανισμούς, είναι καλό να έχουμε βιδωτή βάση. Στους πιο ελαφρωμένους και βάσεις άλλων τύπων είναι πάρα πολύ καλές, ειδικά σε μεγάλες ποιότητες, από την εταιρεία Fuji που χρησιμοποιούν πολλά μοντέλα της Daiwa, τα πιο ακριβά της μοντέλα, στα οποία βέβαια εκεί έχουμε και επιλογή στο αν θα το παραγγείλουμε με βιδωτή βάση ή με νιές βάση. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε. Μετά το τελείωμα της βάσης έχουμε πάλι θερμοστολόμενο υλικό. Δεν είναι θερμοστολόμενο, είναι το συγκεκριμένο υλικό χοντρό που είναι κατασκευασμένη και η λαβή. Πάρα πολύ ωραίο και εδώ. Τελείωμα πάλι με δέσιμο. Το καλάμι είναι πανέμορφο. Εγώ πραγματικά όταν το πιάσα στα χέρια μου νόμιζα ότι έχει τουλάχιστον 100 ευρώ. Και όταν είδα την τιμή έμεινα έκπληκτος. Δηλαδή δεν το πίστευα. Που έχω πιάσει πάρα πολλά καλάμια στα χέρια μου. Το συγκεκριμένο καλάμι κοστίζει αρχική τιμή στην εταιρεία 240 ευρώ. Θεωρώ ότι στο δίκτυο καταστημάτων που συνεργάζεται η εταιρεία Σκαλής παίρνετε και μια έξτρα έκπτωση. Οπότε φαντάζεστε ότι αυτό το καλάμι έρχεται στα χέρια σας με πολύ λιγότερα χρήματα. Ένα καλάμι που εγώ πιστεύω θα το έχετε για πάρα πολλά χρόνια. Ένα καλάμι, σερφ καλάμι καθαρό έμμο. Εντάξει, με φοβερή λειτουργία στον τρόπο που δουλεύει και το ευρύδιο και όλο το καλάμι και θα το εκτιμήσετε ιδιαίτερα όσοι καταφέρετε να το έχετε και να το δοκιμάσετε. Νομίζω ότι ήδη υπάρχει ένα κομμάτι και ψαρεύει στη Βόρεια Ελλάδα, δεν ξέρω τις 10 μέρες που έχει έρθει αν έχει βγει και κάποιο άλλο στην αγορά, αλλά εγώ επειδή μιλάω με ένα φίλο που το πήρε με το που φτάσαν τα καλάμια στην Ελλάδα, έχω φοβερά μηνύματα για το πώς λειτουργεί το καλάμι και πώς αισθάνεται αυτός με το καλάμι. Λοιπόν, πάμε. Εδώ έχουμε αντιολισθητικό υλικό που σφίγγουμε, είναι το σημείο που δένουν τα στελέχη. Έχουμε αντιολισθητικό υλικό και θέλω να προσέξετε, έχουμε μεταλλικό τελείωμα όπου μπαίνει το επόμενο στέλεχος και δέσιμο από κάτω. Εντάξει, τέλειο όμως, τέλεια φτιαγμένο, για έξτρα ενίσχυση του σημείου. Και αυτό το συναντάμε και στα άλλα στελέχη. Εντάξει, λοιπόν, πάρα πολύ φανταστικό το καλάμι, φανταστικό. Δεν ξέρω αν φαίνεται η διαφάνεια που έχει το βερνίκι και φαίνεται το carbon πλέξη του από μέσα, αλλά είναι όλο το καλάμι, σε όλο το εύρος φαίνεται. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο στέλεχος. Η εταιρεία Fuji στο συγκεκριμένο καλάμι έχει χρησιμοποιήσει 9 οδηγούς, η εταιρεία Daiwa, με 2 οδηγούς low στο μεσαίο.
ενώ το ορίζει σαν δράση κορφή στο καλάμι, εγώ νομίζω ότι είναι δράση κορφής προς παραβολή και γι' αυτό τοποθετεί τόσο πολλούς οδηγούς, για να μην δημιουργεί γωνίες είτε στη βολή είτε στην ανάκτηση και να απελευθερώνει το μείγμα πολύ όμορφα, και όταν έχουμε ανάκτηση να μην δημιουργεί γωνίες και έχουμε άσχημο τρόπο που κάνει ανάκτηση στο καλάμι. Δηλαδή οι οδηγοί είναι πολύ σωστά τοποθετημένοι στην παραβολικότητα του καλαμιού, ώστε να έχουμε πολύ γλυκιά ανάκτηση. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ στα περιφερειακά του καλάμιου. Το καλάμι φοράει Fuji οδηγούς, low rider οι 5 πρώτοι, και οι 4 οδηγοί στο υβρίδιο είναι κάπα. Εντάξει. Concept O-ring, που το συγκεκριμένο concept με slim οδηγό, το οποίο concept προσφέρει αρκετά πράγματα. Το κεραμικό στην ουσία είναι η Fuji με αυτό που προσπάθησε να δημιουργήσει ένα πιο οικονομικό οδηγό με πολύ ψηλά χαρακτηριστικά, ώστε να σταθεί στην αγορά και να χτυπάει τον ανταγωνισμό. Εδώ μιλάμε για οδηγούς low που είναι slim. Το κεραμικό είναι πολύ πιο λεπτό που έχει χρησιμοποιηθεί, όπως είναι λεπτό και το frame, οπότε δίνει πολύ ελαφρότητα στον οδηγό. Το κεραμικό είναι slim από ό,τι σας είπα, και ειδικά πεπλατισμένο στη μέση του κεραμικού, και με μια έξτρα επικάλυψη που κάνει η Fuji, που μια διαδικασία στην ουσία στο κεραμικό που ονομάζει Improve Hard, το οποίο δίνει πολύ ωραία χαρακτηριστικά στον οδηγό. Δηλαδή ανεβάζει σκληρότητα, ο συγκεκριμένος οδηγός δεν ανεβάζει εύκολα θερμοκρασίες λόγω της πεπλάτησης που έχει δεχτεί, και βλέπω ότι είναι πολύ μεγάλη η διάμετρος του για low σε σχέση με τους παλαιότερους. Εντάξει, πολύ ωραίος οδηγός, πολύ ωραία επιλογή σε Gunsmoke χρώμα που δεν είναι τέλεια με το καλάμι. Το καλάμι είναι πολύ σοβαρό και πολύ πανέμορφο, πολύ ποιοτικό καλάμι. Λοιπόν, το ίδιο low, φανταστείτε ο δεύτερος οδηγός low που έχει την ίδια διάμετρο με τους πρώτους, με τους προηγούμενης γενιάς low, δηλαδή έχει πολύ μεγάλες διαμέτρους ενώ είναι low, που σημαίνει μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και πολύ μεγαλύτερη διάμετρος μείγματος. Λέγαμε ότι οι low λειτουργούν πάρα πολύ καλά από 30 και κάτω nylon. Εδώ μιλάμε ότι μπορεί να ανέβεις και στο 35 χωρίς να έχεις ιδιαίτερα προβλήματα. Εντάξει, είναι πολύ σοβαρό αυτό που σας λέω και θα ήθελα να το σκέφτεστε γι' αυτό. Και εδώ βλέπετε μεταλλικό τελείωμα και δέσιμο, φοβερή δουλειά, φοβερή αντιολιστικό υλικό, φοβερή δουλειά, μην το συζητάμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο στέλεχος της μύτης, στο τρίτο στέλεχος. Εδώ στην ένωση του υβριδίου ξεκινάνε οι κάπα οδηγοί, και εδώ έχουμε ένα υβρίδιο το οποίο στο τελείωμά του είναι λευκό με ταινία φωσφόρου, για να εντοπίζετε πάρα πολύ εύκολα τις βραδινές ώρες που ψαρεύουμε. Ο τρόπος που λειτουργεί η μύτη, και γενικά θα το πούμε και σε άλλα μοντέλα της εταιρείας, είναι ο εξής. Εδώ βλέπουμε μία μύτη με αρκετά μεγάλη ευαισθησία, η οποία διαβάζει τέλεια. Ακόμα και ο μονοστήριχτος οδηγός εδώ δεν έχει μπει για πλάκα, έχει μπει γιατί κάνει πιο ευαίσθητη τη λειτουργία του υβριδίου. Τέλος πάντων, αυτά είναι τεχνικά, θα τα πούμε κάποιες άλλες φορές. Λοιπόν, και βλέπετε ότι έχουμε μία μύτη που διαβάζει φοβερά και έχει μεγάλη δύναμη επαναφοράς. Πολύ μεγάλη, δηλαδή αν το πιάσετε κάποια στιγμή και πάτε να το δείτε το καλάμι, θα καταλάβετε ότι η μύτη έχει νεύρο, δηλαδή έχει την τάση να γυρίσει στην αρχική θέση. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο αυτοκάρφωμα που κάνει το καλάμι. Δεν έχουμε δηλαδή μύτη αγωνιστικού τούπου που δεν επεμβαίνει καθόλου στην τσιμπιά, δηλαδή πολύ μαλακή μύτη, απλά είναι σαν δείχτης. Εδώ έχουμε μύτες που επεμβαίνουν στην τσιμπιά. Δηλαδή μας βοηθάει να έχουμε συλλήψει από την τάση της επαναφοράς που έχουν. Πολύ ωραίο καλάμι, σερφ καλάμι, με η αίσθηση μου ότι ενώ το χαρακτηρίζει η εταιρεία δράση κορφής, το καλάμι τείνει να είναι παραβολικό, ειδικά όταν κάνουμε ανάκτηση. Το αισθανόμαστε δηλαδή το καλάμι είναι ψαρευτικό καλάμι, και γενικά δεν έχω δει καλάμι από την εταιρεία Daiwa
το τελευταίο 1,5 χρόνο που ασχολούμαι και παρακολουθήσα κάποια μοντέλα που να μην είναι και ψαρευτικό καλάμι. Εντάξει. Η ποιότητα κατασκευής των προϊόντων, των καλαμιών και των προϊόντων γενικά που φέρνει η Daiwa είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο για την τιμή τους. Δεν θα πω για τον ανταγωνισμό, γιατί θεωρώ ότι η Daiwa είναι μια εταιρεία που είναι κολοσσός καταρχήν και πολύ δύσκολα ανταγωνίζεται από άλλες εταιρείες, γιατί η συγκεκριμένη εταιρεία σχεδιάζει και δημιουργεί τεχνολογίες. Λίγα. Πιστεύω ότι αν το καλάμι σεταριστεί με ένα αντίστοιχο μηχανάκι ελαφρωμένο όπως είναι το Kuma, το Fly, το Surf, δημιουργείται ένα ψαρευτικό εργαλείο για την τεχνική του surf casting που θα το έχετε για πάρα πολλά χρόνια και πραγματικά οι δυνατότητες του set πλέον πάει σε άλλο επίπεδο. Λοιπόν, αυτά ομάδα. Πιστεύω να καταλάβατε κάποια πραγματάκια, να σας βοηθάνε αυτές οι παρουσιάσεις. Το καλάμι είναι φανταστικό.